Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα κάνουμε μία κόκκινη ταχίνη. Έχουμε την κανονική ταχίνη, αλλά τώρα θα της δώσω χρώμα, θα της δώσω ένταση. Ταχίνη κόκκινη με παντζάρι. Πάμε με τα υλικά. Θέλουμε εδώ ένα βρασμένο παντζάρι, είναι μέτριο, είναι περίπου 170 γραμμάρια. 4 κουταλιές ταχίνη να κατέργαστη, είναι μεγάλες κουταλιές, γεμάτες κουταλιές, είναι 60 γραμμάρια. 2 μεγάλες σκελίδες σκόρδο, 2 κουταλιές ελαιόλαδο, 2 κουταλιές λεμόνι, 2 με 3 κουταλιές λεμόνι, δηλαδή 20 με 30 ml. Θα βάλουμε λίγο ξύδι, είναι μια κουταλιά αλάτι και πιπέρι. Εν τω μεταξύ να διαλέγετε πιο ωραία παντζάρια. Πρέπει να είναι κόκκινα, να μην είναι μαραμένα, θα είναι και γλυκιά τα παντζάρκα. Θα το κόψεις λοιπόν σε Το κομματάκια. κόψω σε κομματάκια. Αλλά θα το πλεντάρεις. Ναι, δέστε τι κόκκινο, είναι βαθύ κόκκινο, είναι μια σούπερ τροφή. Να βάλουμε και το σκορδάκι μας. Κόβεις και το σκόρδο σε κομματάκια. Θα βάλουμε την ταχίνη μας, την ακατεργαστή. Θα βάλουμε λεμόνι. το λεμονάκι μας. Τούτο μπαίνει, μπορούμε να βάλουμε και πιο πολύ. Να δούμε στο τέλος τη γεύση. Αν θέλουμε, βάλουμε ακόμα λίγο. Θα βάλουμε το ξυδάκι μας. Το ξύδι. Το ξύδι και θα βάλουμε και το λάδι. Είπα το λάδι είναι προαιρετικό. Το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο, βέβαια, ελαιόλαδο, αφού είπαμε είναι μια σούπερ τροφή, πρέπει να τα έχει όλα γνήσια, ωραία. Όσο αλάτι θέλουμε, Ένα κουταλάκι. ένα κουταλάκι γεμάτο, μπορεί να μπει ακόμα λίγο. Και να βάλουμε και λίγο πιπέρι και να του δώσουμε μια ωραία πικάντικη γεύση. Φαίνεται, Μιχάλη, δε. Έγινε. Είναι μια κρέμα. Πολύ εύκολη και γρήγορη Πάρα πολλά εύκολη, συνταγή. μαζέψτε υλικά και κάντε τη. Δε τι ωραία, Μιχάλη. Θα δοκιμάσω, φίλες μου, εγώ. Τέλεια. Θα δοκιμάσω κι εγώ. Τέλεια. Δες, Μιχάλη, δε τι ωραία. Δες τι ωραία που είναι. Μου φωνάζει να τη δοκιμάσω. Και πάει Μάνα μου, στο μάνα. special μπολάκι. Δε χρώμα, είναι μια ταχίνη διαφορετική. Και λίγο ελαιόλαδο στα τουρσί μας, τα λαχανικά τουρσί, κουνουπίδι καρότων και στο ταπόδι τουρσί. Φίλες μου, οι συνταγές για οχταπόδι, τουρσί, ξιδάτων, οι ελιές οι πράσινες, η ταχίνη η κόκκινη, τα ξιδάτα μας, όλα στο κανάλι. Ο χαλβάς, Φανταστικός χαλβάς σου. ο Ιωσημιδαλένιος, ο Μακεδονικός, αυτός που γίνεται με ταχίνη. Φίλες και φίλοι μας, η Ελίζα δεν σταματά να μας εκπλήσει. Σήμερα μας έκαμε ταχίνη με παντζάρια. Κάτι διαφορετικό, την έκανε υπέροχη. Ωραίο άλυμα και πάνω στο ψωμί, ή τη λαγάνα, ή το ψωμί, είναι ό,τι άλλον έχετε. Πράγματι. Ο Μιχάλης Πάρα κάποτε πολύ ωραία. λέει με έτσι Είναι φαγητά. πάρα πολύ ωραία. Δοκιμάστε τη, φίλες και φίλοι. Η ένταση της ισορροπίας της είναι ό,τι πρέπει. Υπέροχη γεύση, πραγματικά. Τα έχεις τελειοποιήσει όλα. Φτιάξτε κι εσείς, φίλοι και φίλες, αυτόν το κόκκινο ταχίνι με παντζάρια. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι είστε νέοι στο κανάλι και να είστε καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους.